Σήμερα το δείπνο είναι κοτόπουλο, σαλάτα, πατάτες, έπειτα και λαχανάκι, vegetables. Και λάχανα. And και λάχανα. Φτιάχνει το κοτόπουλο με σκόρδο, κρεμμύδια, ρύζι, γιαούρτι, πιπερί και λίγο παπρικά. Έπειτα μαγειρεύω το σουβλκάι στο μπάρμπεκιου. Η γυναίκα μου μαγειρεύω τις πατάτες και τις μελιτζάνες. κάνει σαλάτα με ντομάτα, αγγούρι, ελιές και αλήθο, λάθη και λίγο. Καλή όρεξη. Ευχαριστώ. Μπράβο. Κέβιν.